Η κυρία Καβαδία. Κυρία Παπαρίγα, σε όλες τις ομιλίες σας Και το μέσο που εκπροσωπείτε να το λέτε για να από γράφει. την τηλεόραση της ΕΡΤ και το ραδιόφωνο ΝΕΤ 105,8. Σε όλες σας τις ομιλίες και τώρα πριν από λίγο σας ακούσαμε να λέτε ότι θα πρέπει οι ψηφοφόροι στις 16 του Σεπτέμβρη να κοντίνουν τα δύο κόμματα και να μην υποκύψουν στα ψεύτικα, όπως τα χαρακτηρίζετε, διλήμματα περί δίθεν ακυβερνησίας. Σας προβληματίζει το γεγονός ότι σε περίπτωση εκ νέου προσφυγής στις κάλπες, σε περίπτωση που δεν έχουμε αυτοδυναμία, μια και όλοι δηλώνουν επισήμως ότι κανείς δεν συνεργάζεται με κανέναν, το δίλημμα αυτό θα επανέλθει δρυμύτερο και ενδεχομένως να σημάνει και μεγάλες απώλειες για το χώρο της αριστεράς? Ευχαριστώ. Καταρχήν, ομιλώ για το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, έτσι. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας δεν χαράζει την πολιτική του βάζοντας την κάλπη πάνω απ' όλα. Παρά το γεγονός ότι το αποτέλεσμα της κάλπης παίζει σημαντικό ρόλο. Αυτό που το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας βλέπει πριν απ' όλα είναι τι συμφέρει το λαό και δεύτερο, γιατί γενικά δεν φτάνει να λες τι συμφέρει το λαό, τι μπορεί να δυναμώσει την οργάνωση του λαού, το λαϊκό κίνημα, τις κοινωνικές, τις πολιτικές συμμαχίες, το άνοιγμα δρόμου προς τα μπρος. Αυτό. Να σας πω και κάτι. Γίνεται και νέα εκλογική μάχη. Βέβαια, το δίλημμα θα είναι μεγάλο. Δηλαδή, εμείς τώρα τι θα κοιτάξουμε? Εμείς ακριβώς και στη νέα εκλογική μάχη, ακόμα πιο καθαρά θα ζητήσουμε το λαό να διευρύνει την νίκη του. Να σας πω και κάτι. Πιθανόν ένα μέρος του λαού να θέλει ακόμα περισσότερες εμπειρίες. Ας τις πάρει τις εμπειρίες του. Τι να κάνουμε εμείς? Δεν το κατάλαβα δηλαδή. Εμείς είμαστε βέβαιοι ότι δυναμώνει σήμερα η πεποίθηση ότι ο λαός κοιτάζει μπροστά και πρέπει να ξεκολλήσει από τα δύο κόμματα. Και δεν πρόκειται να κάνουμε καμία κίνηση που να αναστείλουμε αυτόν τον απεγκλωβισμό. Όποιος σήμερα, στο όνομα της ιδιοτέλειας, ότι πάρω σε αυτή τη μάχη μην έχω δεύτερο και χάσω, ή με μείνω και εκτός Βουλής, όποιος στο όνομα οποιασδήποτε κομματικής ιδιοτέλειας βάλει το παραμικρό εμπόδιο στην συνειδητοποίηση του λαού, νομίζω θα έχει κάνει πολύ μεγάλη ζημιά. Εμείς αυτό κοιτάμε. Και εμείς θέλουμε να βοηθήσουμε το λαό να καταλάβει δεν έχει να φοβάται τίποτα. Έχει δύναμη να την ανακαλύψει, να τη χρησιμοποιήσει και τότε θα καταλάβει ότι ο αντίπαλος δεν είναι τόσο δυνατός όσο φαίνεται. Με καμία κυβέρνηση, και το λέω με καμία κυβέρνηση, δεν το λέω στην κυριολεξία, για κανέναν λόγο δεν θα προτάξουμε την κάλπη του ΚΚΕ σε σχέση με την ανάγκη ο λαός να αποκτήσει τη θετική, καμιά φορά και την αρνητική εμπειρία για το τι πρέπει να κάνει από εδώ και μπρος. Η κυρία Παναγιωτίδου από τον Αντένα. Κυρία Παπαρίγα, σας άκουγα προχθές στην ομιλία σας στους αμπελόκηπους. Είπατε ότι η ψήφος στο συνασπισμό και στο κόμμα του κ. Καρατζαφέρη είναι χαμένη ψήφος. Είδαμε χθες και μια σκληρή ανακοίνωση από εκ μέρους του συνασπισμού που σας καταλογίζει πανικό. Τι απαντάτε στον κύριο Αλαβάνο που σας καταλογίζει πανικό? Λοιπόν, πριν απ' όλα, και αυτή ήταν το κύριο βάρος της ομιλίας, χαμένη ψήφος είναι στη Νέα Δημοκρατία και του Πασόκ από ποια άποψη? Ελπίζεις, είτε τους ψηφίζεις γιατί ελπίζεις ότι μπορεί να διορθωθούν, αυτοί δεν αλλάζουν, αυτό είναι το σύνθημά μας, εμείς πρέπει να αλλάξουμε, όχι, αυτοί δεν πρόκειται να αλλάξουν και επομένως δεν έχεις καμία ελπίδα, έχεις αυταπάτες. Χαμένη ψήφος. Δεν μπορεί να πηγαίνεις με τις αυταπάτες. Βεβαίως, αυτοί που τους πιστεύουν, γιατί έχουν συμφέροντα, καλά κάνουν και τους ψηφίζουν. Χαμένη ψήφος στη Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ είναι η λαϊκή ψήφος. Κερδισμένη ψήφος είναι των βιομηχάνων, των τραπεζιτών ή των θυλάκων που διαφθείρουν και τους χρησιμοποιούν ως αγωγούς, ως φετολογίες. Υπάρχουν και πολλοί άλλοι που έχουν συμφέρον από τη Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ αυτή, γι' αυτούς είναι κερδισμένη ψήφος. Για το λαό είναι χαμένη. Εάν θέλεις να δώσεις ψήφο όπου στηρίζεις το λαϊκό κίνημα στην πάλη του κατά της δικομματικής εναλλαγής, πρέπει να πάει σε εκείνο το κόμμα που έχει καθαρή θέση απέναντι στο δικομματισμό και το διπολισμό. Μην μένουμε στο δικομματισμό, υπάρχει και ο διπολισμός.
Κερδισμένη ψήφος είναι αυτή που πάει στο ΚΚΕ. Δεν πρόκειται το ΚΚΕ την ψήφο, γιατί τώρα κακά τα ψέματα. Μέχρι τις 16 του μήνα έχουμε ανάγκη την ψήφο. Στις 17 μπορεί να υπάρξουν και κόμματα και πολιτικοί που σου λέει την έχω την ψήφο, τώρα μπορώ να τη χρησιμοποιήσω όπως θέλω, στο όνομα του ΑΒ προσχήματος. Με αυτή την έννοια βεβαίως είναι χαμένη ψήφος. Με την έννοια ότι δεν πάει σε μια πραγματικά ριζοσπαστική αντιδικομματική πολιτική. Πάει στην πολιτική του ναι μεν αλλά. Για να μην πω τίποτα άλλο και χωρίς να θέλω να εξισώσω τα δύο κόμματα μεταξύ τους. Δεν λέω ότι είναι τα ίδια. Βεβαίως, κερδισμένη είναι αυτή που θα πάει στο ψηφοδέλτιο του ΚΚΕ. Κερδισμένο για το λαό. Και να το τελειώσω, δεν είναι μία αποταμίευση του ΚΚΕ. Σας λέω ειλικρινά, το βράδυ των εκλογών, εάν έχουμε μία θεαματική άνοδο, δεν ξέρω αν ο λαός το πρώτο που θα δει είναι να χορεύουμε. Θα μας δει με αυτό που λέμε το αίσθημα της πολύ μεγάλης ευθύνης ότι πρέπει να ανταποκριθούμε. Και να ανταποκριθούμε όχι στην ψήφο των κομμουνιστών. Πρέπει να ανταποκριθούμε στην ψήφο ανθρώπων που μας ψήφισαν έχοντας και διαφωνίες, αλλά μας εμπιστεύτηκαν. Και όταν σε εμπιστεύεται μάλιστα και αυτός που μπορεί να έχει και κάποιες διαφωνίες μαζί σου, η ευθύνη είναι πολύ μεγάλη. Εμείς νιώθουμε ότι μπορούμε να αναλάβουμε ευθύνες σε συνδυασμό με τη λαϊκή, πάλι την αυτενέργεια, την πρωτοβουλία. Λοιπόν, κερδισμένη το λέμε, είναι η ψήφος του ΚΚΕ. Δεν είμαστε φιλάνθρωποι να πούμε δεν βαριέσαι. Δεν είναι με όρους φιλανθρωπίας, δεν μπορεί να γίνεται πολιτική. Ας ξεκαθαρίσουν τα άλλα κόμματα τη θέση τους, όχι προεκλογικά. Δεν μετράει τόσο. Ας την είχαν ξεκαθαρίσει πριν, δεν ξέρω τι θα κάνουμε τα εκλογικά. Ο κύριος Σιδέρης από τον ΣΚΑΙ. Κυρία Παπαρίγα, μόνοι σας είπατε ότι δεν μπορείτε να τους νικήσετε, απλά να τους δυσκολέψετε. Παράλληλα είπατε ότι η κλωτσιά δεν είναι άμεσο ζήτημα. Υπάρχει μια απορία σε τμήμα του κόσμου, δεν δικιά μου τη μεταφέρω, ότι ο καπιταλισμός αγριεύει, οι σχέσεις οι εργασιακές γίνονται πιο ευλίγιστες, η part-time εργασία διωγγώνεται, η ακρίβεια αυξάνει. Όσο το επέλθει το πλήρωμα του χρόνου να μπορέσετε να τους νικήσετε και να κάνετε επίθεση στα χειμερινά ανάκτορα, δεν θα ήταν προς όφελος του λαού να συνεργαστείτε με ένα κόμμα εφόσον το δεσμεύσετε σε ένα πρόγραμμα το οποίο θα είναι σε μια φιλολαϊκή κατεύθυνση, όχι μεγάλες, με εξημαλιστικούς στόχους, δηλαδή να φύγουμε από την ΕΟΚ και τέτοια, ή τον Άτολα, να βάλετε όρους φιλολαϊκούς όσον αφορά τα δικαιώματα και τις απολαβές των εργαζομένων. Δεν θα ήταν θετική η συνεισφορά σας σε κάτι τέτοιο? Λοιπόν, είναι ξένη η άποψη προς το ΚΚΕ, η άποψη ότι την κλωτσιά ως την επίθεση στα χειμερινά ανάκτορα θα την κάνει το ΚΚΕ. Οποιαδήποτε μορφή και αν πάρει πάλι, με ό,τι αποτέλεσμα να έχει, θα είναι απόφαση της μεγάλης πλειοψηφίας του λαού. Βεβαίως το ΚΚΕ προπαγανδίζει, διαδίδει θέσεις, δεν είμαστε ουδέτεροι, αλλά μόνο τώρα ο λαός αποφασίσει ότι υπάρχει άλλος δρόμος ανάπτυξης και πρέπει να το διεκδικήσει, τώρα με ποιους μορφές και τρόπους δεν μπορώ να προδιαγράψω, αυτό αν δεν το αποφασίσει ο λαός, κανένα κόμμα κομμουνιστικό δεν μπορεί να το κάνει μόνο του. Το Κομμουνιστικό Κόμμα μπορεί ακριβώς να συμβάλλει, να βοηθάει, να δίνει όθηση. Βεβαίως, αλλά δεν γίνονται αυτά. Επομένως, γιατί μπαίνει σε εμάς αυτό το ερώτημα? Αφού δεν μπορεί ο λαός να νικήσει, γιατί δεν κάνετε κάτι που να νικήσει λίγο? Αυτό δεν εξαρτάται από εμάς. Εμείς τι κάνουμε τόσα χρόνια? Διατυπώνουμε γενικότερες πολιτικές θέσεις, διαμορφώνουμε στόχους πάλης και αγώνα. Πηγαίνουμε στα συνδικάτα, παντού, στους συλλόγους, εκεί που είναι μαζική χώρη, έτσι. Και καλούμε το λαό να οργανωθεί, να παλέψει με κάθε μορφή. Από το να έχουμε σωματεία, ζωντανά, και όχι σφραγίδες, και όχι υποκατάστατα των διοικήσεών τους, και όταν μάλιστα οι διοικήσεις ασκούν κυβερνητικό και εργοδοτικό συνδικαλισμό. Προσπαθούμε δηλαδή ακριβώς, και δεν το φοβόμαστε αυτό,
ο λαός οργανωμένος να διεκδικεί να είναι στο προσκήνιο. Διατυπώνουμε συγκεκριμένους στόχους πάλι σε κάθε φάση του αγώνα. Δεν λέμε ή όλα ή τίποτα. Βεβαίως έχουμε και πρόγραμμα πάλι για το σοσιαλισμό, δεν το κρύβουμε αυτό. Προσπαθούμε, αν θέλετε, να υπάρχουν και έστω και μικρά αποτελέσματα σαν αποτέλεσμα του αγώνα για να και να ελαφρύνει θέση των εργαζομένων, κυρίως να αποκτούν κουράγιο και συνείδηση της δύναμής τους. Δηλαδή, από εμάς εξαρτάται μόνο αυτό. Για από ένα παράδειγμα. Νόμος Γιαννίτσι, νομοσχέδιο Γιαννίτσι. Δεν πρόλαβε να αναγγελθεί το νομοσχέδιο Γιαννίτσι και εμείς βγήκαμε και δεν παίρνουμε μέρος στο διάλογο. Δεν το είχαμε και πολύ διαβάσει, ξέραμε όμως τι θα πει, έτσι, γιατί δεν είναι τίποτε άγνωστο. Άμα δεν θέλεις, κάνεις πως δεν ξέρεις. Λοιπόν, προχωρήσαν οι εργαζόμενοι, ταξικά σωματεία και όχι μόνο κομμουνιστές, σε καταλήψεις συμβολικές Υπουργείων. Πανεστατική γυμναστική μας έλεγαν κάποιοι ανανεωτές, ξέρεις ποιοι, και κορόιδευαν. Και όλοι κοίταγαν πώς να γίνει ένα ενιαίο πλαίσιο που να βελτιώσει το νομοσχέδιο Γιαννίτσι. Βεβαίως, όταν και οι ηγεσίες των συνδικάτων είδαν ότι ο λαός δεν το δεχότανε, αναγκάστηκαν να βγουν κατά και να πούνε και κατά του διαλόγου. Έγινε μια μεγάλη κινητοποίηση. Είμαστε μέσα εκεί εμείς. Και μέσα και μπροστά και πίσω και με κριτικό τρόπο είμαστε μέσα. Τι έγινε μετά? Η κυβέρνηση το πήρε πίσω. Θρίαμβος λέγαν όλοι. Τι λέγαμε εμείς? Είναι μια, πάτε να τα βρείτε τις ανακοινώσεις μας. Είναι μια πρώτη νίκη των εργαζομένων, προσέξτε, θα το πάρουν πίσω. Θα το φέρουν ένα άλλο νομοσχέδιο που αντί να έχει τα 10 άρθρα να έχει τα 8. Και σιγά σιγά αυτό το κίνημα το συγκεκριμένο, στο οποίο πραγματικά για πρώτη φορά επιτροπές απεργιακές έξω από τους τόπους δουλειάς υπήρχε μια τεράστια ανάταση, αυτό το κίνημα ανακόπηκε. Και τέτοιες μεγάλες κινητοποίησεις δεν είχαμε ποτέ. Πώς ανακόπηκε? Με ευθύνη βεβαίως και των κομμάτων αλλά και των ηγεσιών στο συνδικαλιστικό κίνημα, της Πάσκε, της Δάκε βεβαίως, του συνασπισμού και όλων των άλλων, οι οποίοι άρχισαν να ρίχνουν νερό στο κρασί τους, αποκορύφωμα, εδώ στο Ζάπιο. Έγινε συνάντηση της ΓΕΣΕ με τους εκπροσώπους των κομμάτων και εδώ, ήταν τότε ο κύριος Σκανδαλίδης, αν δεν κάνω λάθος, δεν θυμάμαι ποιος ήταν από το συνασπισμό, άρχισε το κρασί να νερώνεται. Και ήρθε ο νόμος Ρέπα. Και να σας πω, είναι διαφορετικό πράγμα ένας αγώνας να μην οδηγήσει στην απόσπαση των κατακτήσεων που θέλεις και είναι άλλο πράγμα να εγκαταλείπεις τον αγώνα και να κάνεις και να μινιμοποιήσεις εσύ τις κατακτήσεις σου και να υποκύπτεις στους ελιγμούς των κυβερνήσεων. Βεβαίως, όλα τίποτα δεν γίνονται. Λοιπόν, σας λέω καθαρά, εμείς δεν μπορούμε σε αυτή τη λογική. Και να σας πω ένα άλλο, να πάμε. Γιατί? Μέσα στο κίνημα, εκεί φαίνεται μέχρι που μπορείς να πας. Και εκεί δεν βάζουμε εμπόδια. Για να δούμε τώρα. Πάρτε τις θέσεις των κομμάτων μετά το νομοσχέδιο Γιαννίτσι, που το πήρε πίσω. Τι έκανε η Γενική Συνομοσπονδία Εργατών Ελλάδας για να προετοιμάσει το λαό να δεχθεί το καινούργιο σχέδιο νόμου? Τίποτα. Τι κάνουν σήμερα τα συνδικάτα, οι ηγεσίες, οι κεντρικές ηγεσίες, να προετοιμάσουν το λαό, δεν λέω τώρα παραμονές των εκλογών, να προετοιμάσουν το λαό για το τι σημαίνει η συνθήκη της Λισαβόνας? Τίποτα δεν κάνουν. Και το τελευταίο. Το να εξαγγείλεις μια απεργία, τώρα πια δεν λέει τίποτα. Αν θέλεις να πετύχει η απεργία, πριν απ' όλα θα πας να στηρίξεις εκεί που γίνεται το μεγάλο ζόρι, στα εργοστάσια και στους τόπους δουλειάς. Κάθε φορά εμείς βάζουμε ζήτημα. 5.000 απεργιακές επιτροπές έξω από τα εργοστάσια. Ζώνες, να εκφραστεί αυτό που θέλει ο εργαζόμενος να απεργήσει. Δια των αγώνων υπονομεύουν τους αγώνες. Και η ηγεσία του Πασόκ όταν ήταν αντιπολίτευση και όταν είναι τώρα που είναι αντιπολίτευση, και από δίπλα ο συνασπισμός, επειδή δεν μπορεί να αποκόψει τον ομφάλιο λόρο με τη σοσιαλδημοκρατία, παραπέει. Παραπέει κυριολεκτικά. Πότε έτσι, πότε αλλιώς. Όχι. Εδώ πρέπει να έχεις σταθερή γραμμή για τα άμεσα προβλήματα των εργαζομένων. Ούτε για τα άμεσα υπάρχει σταθερή γραμμή. Δεν είναι δικιά μας ευθύνη.
Ο κύριος Αλιφερόπουλος. Από τον Άδη. Κυρία Παπαρίγα, θέλω να μου πείτε αν εκτιμάτε πως το τελευταίο διάστημα, ειδικά στην προεκλογική αλλά και αργότερα στην εκλογική διαδικασία, βλέπει το ΚΚΕ παρεμβάσεις της δικαιοσύνης. Δεν ξέρω για ποιο πράγμα να υποθεί, για την κυρία Γεννηματά. Όχι μόνο για την κυρία Γεννηματά, έχει βγάλει μια σειρά αποφάσεων ο Άριος Πάγος. Κάποια από τα κόμματα της αντιπολίτευσης... Μιλάτε συγκεκριμένα. Συνολικά, δηλαδή, Φόβη Γεννηματά, δίκη, το αν θα περιλαμβάνεται το όνομα στα ψηφοδέλτια, όλα αυτά. Ναι. Εσείς έχετε την αίσθηση ότι υπάρχει παρέμβαση της δικαιοσύνης και να το επεκτείνω κιόλας αν θέλετε, αν έπρεπε να αλλάξει και ο Υπουργός. Λοιπόν, καταρχήν να μιλήσω γενικά για τη δικαιοσύνη και θα μιλήσω και για τα πολύ συγκεκριμένα. Η δικαιοσύνη και η λειτουργία της έτσι κι αλλιώς εφαρμόζουν τους άδικους, νομιμοποιημένους βέβαια, νόμους του συστήματος. Μάλιστα, εμείς πολλές φορές όταν έρχονται οι εκπρόσωποι, οι συνδικαλιστικοί φορείς της δικαιοσύνης, τους λέμε, εμείς εφαρμόζουμε τους νόμους και επαγρυπνούμε την εφαρμογή τους. Και εμείς τους λέμε, κοιτάξτε να δείτε, επαγρυπνείτε να εφαρμόζονται αντεργατικοί και αντιλαϊκοί νόμοι στη μεγάλη πλειοψηφία. Έτσι, ας το πούμε τώρα αυτό. Δηλαδή, το να λες σέβομαι τους νόμους, και μάλιστα άμα είσαι και συνδικαλιστικό όργανο, σημαίνει ότι σέβομαι τους τρομονόμους, σέβομαι τα πάντα, τις ασύμετρες, την υπεριαλιστική λογική, τις ασύμετρες απειλές, απαγορεύω, ξέρω εγώ, και απεργίες, βγάζω τους ναυτεργάτες, τους επιστρατεύω, με τον νόμο γίνονται όλα αυτά. Βεβαίως υπάρχουν και δικαστικοί λειτουργοί που αντιστέκονται. Αν παραδείγματος χάρη τα αγροτοδικεία που έγιναν επί κυβέρνησης Πασόκ και επεκτάθηκαν και επί κυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας, οδηγούσαν, ας πούμε, σε αυτό που λέμε εφαρμόζω τον νόμο, τώρα κάπου 10.000 αγρότες ακόμα θα ήταν στη φυλακή. Και το ίδιο ισχύει και για συνδικαλιστές. Υπάρχουν και δικαστικοί λειτουργοί που αντιστέκονται. Αλλά το να πεις εφαρμόζω τον νόμο, το συγκεκριμένο, είναι ο νόμος της εργοδοσίας. Λοιπόν, για το συγκεκριμένο θέμα. Και βεβαίως χρησιμοποιεί τη δικαιοσύνη. Καλά, αυτό δεν είναι και κανένα καινούργιο, τώρα το ανακαλύψαμε. Δεν ξέρω. Πάμε τα ιδιώνυμα του Βενιζέλου, που ήταν για τα, πώς το λένε, για τους κτηνοτρόφους και στην ουσία ήταν κατά του ΚΚΕ, τώρα ανακαλύψαμε ότι οι νόμοι, ας πούμε, στρέφονται κατά του λαού στην πλειοψηφία τους. Για το συγκεκριμένο θέμα. Όσο αφορά το πρώτο θέμα της κυρίας Γεννηματά, εμείς ρωτήσαμε νομικούς που διαθέτει το κόμμα, μελετήσαμε και τις απόψεις ανθρώπων έξω από το κόμμα, συνταγματολόγων κτλ., που βλέπουν τα πράγματα αντικειμενικά, έτσι δεν τα βλέπουν τα πράγματα, πώς να πω, δικιά μου υποψήφια η δικιά του, και ο νόμος είναι ξεκάθαρος. Και βάζω το ερώτημα, δεν μπορεί το Πασόκ, που αν θέλετε έχει και πάρα πολλούς καθηγητές, συνταγματολόγους, μεγάλη εμπειρία, κόμμα εξουσίας είναι αυτό, να μην ήξερε ότι η κυρία Γεννηματά δεν μπορούσε να είναι υποψήφια. Αν ήθελε να κάνει ντόρο, τον έκανε. Αλλά νομίζω να μην ασχοληθεί κανείς με αυτό το θέμα. Δεύτερο, όσο αφορά το δίκη. Εμείς συμπαρασταθήκαμε όλα τα χρόνια στο δίκη. Θεωρούμε ότι είναι δικαίωμά του να διεκδικεί να είναι πολιτικό κόμμα και δεν αλλάζει η θέση μας αυτή και σήμερα που, πώς το λένε, τα στελέχη του συμμετέχουν σε κάποιον άλλο συνδυασμό, θεωρώντας ότι με αυτόν τον τρόπο θα αντιμετωπίσουν και αυτό το ζήτημα. Έχει δίκιο που ζητάει να αναγνωριστεί ως κόμμα και δεν συμφωνούμε με αυτή την απόφαση. Δεν έχουμε κανένα λόγο να αλλάξουμε θέση. Ο κύριος Αττίας από τον Άλτερ. Κατηγορείται συχνά τα άλλα δύο μικρότερα κόμματα, το Συνασπισμό και το Λαός, ως δεκανίκια ή χερούλια του συστήματος. Μάλιστα, όπως φαίνεται, αυτά τα κόμματα θέλουν. Ο Συνασπισμός, βέβαια, ο ΣΥΡΙΖΑ το έχει απορρίψει σχάτως. Ο Λαός θέλει να συμμετάσχει σε μια κυβέρνηση. Με βάση τα λεγόμενά σας, θα μπουν σε μια περιπέτεια από την οποία θα βγουν αποδυναμωμένα αυτά τα κόμματα. Δεν έκανα εγώ τέτοιες προβλέψεις. Με βάση το παράδειγμα της Ιταλίας, όπου τα κόμματα... Ναι. Εγώ θέλω να ρωτήσω, μήπως υπάρχει η σκέψη στα στελέχη του κόμματος ότι οι ψήφοι που κατευθύνονται στα μικρότερα κόμματα δεν είναι επειδή κερδίσαν ψηφοφόρους, αλλά επειδή απλά οι ψηφοφόροι γυρίσαν την πλάτη στο Πασόκ και τη Νέα Δημοκρατία, και υπάρχει ο φόβος ότι αν συμμετάσχετε σε μια κυβέρνηση, δεν θα μπορέσετε να παράγετε το έργο το οποίο έχετε υποσχεθεί. Έχω εδώ το πρόγραμμά σας, γιατί
πρακτικά δεν θα μπορέσετε να το κάνετε. Τα άλλα κόμματα όμως, αν συμμετάσχουν, ίσως να κάνουν κάτι από όλα αυτά που λένε και να αποδυναμωθείτε εσείς. Ξαναλέω και ξανατονίζω, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας δρά με βάση κάποιες αρχές και κάποιες θέσεις τις οποίες προβάλλει στο λαό και δεν μπορεί αυτές να τις απεμπολεί, γιατί ενδεχομένως η επεμπόληση μια θέσης μπορεί να του φέρει κάποιους ψήφους. Αυτό και μας δίνει κέρδος. Δεν αρνούμαστε ότι θέλουμε άνοδο της εκλογικής μας δύναμης. Από καλύτερες θέσεις να συμβάλλουμε στην πάλη του λαού. Δεν το αρνούμαστε αυτό. Αν θέλετε και από μια πλευρά, γιατί αισθάνεσαι και πώς να πω, όταν έχεις ένα αποτέλεσμα στη δράση σου, αρκεί να μην το βλέπεις με ιδιοτέλεια και αυτό σε ικανοποιεί. Αλλά δεν μπορεί να παραγνωρίζουμε μια σειρά πράγματα μόνο και μόνο την άλλη μέρα από τις εκλογές ή στην πορεία να πούμε ότι να, εμείς, πώς να πω, αποσπάσαμε ορισμένους εφήμερους ψήφους. Υπάρχουν και εφήμεροι ψήφοι. Καλή είναι αυτή, αλλά όταν αυτοί οι εφήμεροι ψήφοι παραπλανούν τον λαό και τον κοροϊδεύουν, τότε δεν νομίζω ότι μας αξίζει μια τέτοια συμπεριφορά ή αξίζει στο λαό. Για να πω τώρα συγκεκριμένα. Η κριτική μας απέναντι στο συνασπισμό και στο λαό ή σε όποιον άλλον, ειλικρινά σας λέω, δεν βασίζεται μόνο το τι λένε στην προεκλογική περίοδο. Στην προεκλογική περίοδο ένα κόμμα μπορεί να πει φραστικά πάρα πολύ ωραία πράγματα, μπορεί βεβαίως να διολυσθήσει κάτω από την πίεση και το άγχος και να πει και τα χειρότερα. Κρίνουμε τα κόμματα μέσα από μια ολόκληρη πορεία. Δεν μπορείς να κρίνεις ούτε από μια δήλωση ούτε τίποτα. Δεν είναι και σωστό. Μπορεί και μια δήλωση να είναι και λίγο ατυχής στη συγκεκριμένη στιγμή. Λοιπόν, για το συνασπισμό, ξέρουμε το πρόγραμμά του. Το πρόγραμμά του, θα σας το πω καθαρά, έχει εχμές θετικές, που και εμείς τις έχουμε. Ως σύνολο όμως το πρόγραμμά του, θα σας το πω καθαρά, εκφράζει τις ανάγκες ενός τμήματος, να το πω κοινωνικό στρώμα, πες το και έτσι δεν είναι ακριβώς, αλλά ενός στρώματος, ας το πούμε, υπαλλήλων που ανήκουν, το πρόγραμμά του αυτό εκφράζει τις ανάγκες και τους πόθους και τις επιθυμίες και τα δικαιώματα ενός στρώματος εργατοϊπαλλήλων που έχουν σχετικά καλά εισοδήματα, δουλεύουν κυρίως στη δημόσια διοίκηση, στα πανεπιστήμια, δεν έχουν ακόμα πληγεί οικονομικά, αύριο μπορεί να πληγούν. Και οι άνθρωποι αυτοί έχουν την ανάγκη, να το πω έτσι, μιας βελτίωσης ποιότητας ζωής σε θέματα πολιτισμού, οικολογία, σωστά, είναι σωστά αυτά που λένε, δεν λέμε ότι είναι όλα λάθος. Ωστόσο, μέσα σε αυτό το πρόγραμμα δεν υπάρχει αυτό που λέμε αντίθεση, ρήξη στο πεδίο της οικονομίας. Δεν μπορεί να μιλάς για βελτίωση της ζωής των εργαζομένων, δίχως μια διαφορετική πολιτική στο πεδίο της οικονομίας και κατά συνέπεια και στην οικονομική πολιτική. Και μην ταυτίζουμε πεδίο οικονομίας και οικονομική πολιτική. Η οικονομική πολιτική καθαρίζεται από την πολιτική που έχει στο πεδίο της οικονομίας. Εδώ ο συνασπισμός δεν κάνει τομή. Μπορεί να κάνει τομέα σε διάφορα ζητήματα επιμέρους. Μπορεί να έχει και πολύ ωραίες ιδέες. Αλλά στην πολιτική το κάθε κόμμα κρίνεται από τη γενική γραμμή πλεύσης. Η στάση του. Ισχυρούς δεσμούς συνεργασίας με το ΠΑΣΟΚ, στο συνδικαλιστικό κίνημα, σε αποφάσεις κρίσιμες, τοπικά σύμφωνα απασχόλησης κτλ. Η συνθήκη τάδε δεν είναι ούτε μαύρη ούτε άσπρη, καλά Μάστριχτ την ψήφισε. Έναν εμεναλά, ένα μπέρδεμα. Και τέλος, την τοπική αυτοδιοίκηση. Τοπική αυτοδιοίκηση δεν είναι μικρό πράγμα. Είναι τμήμα της κρατικής εξουσίας. Δεν μπορεί να έχεις πολιτική ρήξης με το δικομματισμό και να συνδιοικείς χρόνια, είτε με συνεργασία είτε χωρίς να έχεις συνεργασία, αλλά να συνδιοικείς από την ουσία. Και κρατήστε σημείωση, ο θεσμός της τοπικής αυτοδιοίκησης έπαιξε σημαντικό ρόλο και στον εγκλωβισμό και παίζει λαϊκών δυνάμεων στο δικομματισμό και στην υλοποίηση της αντιλαϊκής πολιτικής. Πολύ σημαντικό ρόλο. Μετά ιδιαίτερα τον Καποδίστρια 1 που ο συνασπισμός τον ψήφισε και τον υπερασπίζεται. Και δεν αναφέρομαι τώρα πού θα είναι η έδρα του τάδε Δήμου κτλ. Δεν είναι εκεί το θέμα. Επομένως, για να πάρουμε άλλα θέματα στη διεθνή πολιτική, η στάση του συνασπισμού, πόλεμος Ιουγκοσλαβίας, όχι στον πόλεμο, όχι στην εχθροκάθαρση, Ιράκ, όχι στον πόλεμο, όχι στην τρομοκρατία.
Δηλαδή υιοθετούσε ένα σύνθημα του υπεριαλισμού, να το πούμε, που αδυνάτιζε την κυρία σωστή του θέση. Προεκλογικά τι λέει? Να ιτηθεί η Νέα Δημοκρατία, να χάσει ο δικομματισμός. Αυτό μεταφράζεται, να έρθει το Πασόκ. Θα μου πείτε, μη είχε επιθυμία του, μπορεί να έρθει το Πασόκ. Ναι, αλλά αν θέλεις να διαμορφώσεις αυτή την αντιδικομματική, ας το πω, συνείδηση που δεν αρκεί, αν θέλεις να καταλάβει ο λαός ότι πρέπει να χτυπήσει τη δικομματική και τη διπολική εναλλαγή, δεν μπορεί να αρχίζεις, ναι, αλλά ξέρεις, βάζω σε μια ζυγαριά του τόσο είναι καλύτερος από τον άλλο. Δικαίωμά σου να έχεις μια γνώμη. Και επομένως, είναι μια μακρόχρονη πολιτική. Και θα σας πω και κάτι άλλο. Υπάρχει μια διεθνής εμπειρία που λέει ότι οι πρώην δεν κατάφεραν ποτέ να είναι συνεπείς. Δεν θα ήταν πρώην. Καταλάβατε. Ο κύριος Δρομπάνης από την Ελευθερία. Είδατε που κατάτησε ο Κορμπατσόφ, Δεν ταυτίζω κανέναν με τον Κορμπατσόφ. Λέω, οι πρώην δεν κατάφεραν ποτέ ούτε οι ίδιοι να αυγατήσουν, ούτε και το λαό να τον βοηθήσουν. Ακριβώς γιατί είναι πρώην. Κυρία Βαβαρίγα, επειδή στην Ελλάδα έχουν διαμορφωθεί καινούργια δεδομένα μετά τις τελευταίες καταστροφικές πυρκαγιές, καινούργια δεδομένα στον τομέα της οικονομίας και της παραγωγής. Μέχρι τώρα έχουμε δει την κυβέρνηση με έκτακτα βοηθήματα να προσπαθεί να αλλάξει λίγο το κλίμα. Ωστόσο το πρόβλημα είναι σοβαρό. Μεθαύριο, την 17η Σεπτεμβρίου και μετά, πολλοί φοβούνται όλοι ότι ο εργαζόμενος θα είναι αυτός ο οποίος θα πληρώσει τις τάχτες και θα επιβαρυνθεί το εισόδημά του με καινούργιες εισφορές για να καλυφθεί δήθεν αυτή η καταστροφή. Έχετε εσείς επεξεργασμένο κάποιο πρόγραμμα ή κάποιο σχέδιο προγράμματος, γιατί όντως είναι έκτακτη περίπτωση, για την αντιμετώπιση αυτής της οικονομικής παραγωγικής καταστροφής που ακολουθεί τις πυρκαγιές? Ευχαριστώ. Κύριε Ρουμπάνη, πολλούς από τους φόβους τους συμμερίζομαι που λέτε. Ξέρουμε σε ποιο σύστημα ζούμε και ξέρουμε η λεγόμενη κοινωνική πολιτική και επί Νέας Δημοκρατίας και επί Πασόκ πώς μετακυλείται στις πλάτες των υπόλοιπων εργαζομένων. Δεν έχουμε καμία αυταπάτη. Όπως επίσης ξέρουμε ότι αυτά τα νέα παραγωγικά μοντέλα που λέει ο κύριος Καραμανλής και ο κύριος Παπανδρέου είναι ευκαιρία για ένταση της αντιαγροτικής πολιτικής σε όλη την Ελλάδα και όχι μόνο. Θα ήθελα όμως να σταθώ στο εξής ζήτημα. Και αν θέλετε ανεξάρτητα από την προεκλογική περίοδο. Γίνεται μια τέτοια καταστροφή, εγώ δεν την έλεγα εθνική, είναι λαϊκή. Γιατί από αυτήν θα θησαυρίσουν κάποιοι, τρίβουν τα χέρια τους. Ως κόμμα δεν μπορείς να βγεις και να πεις να μην δώσει κάποιες αποζημιώσεις. Εμείς πάντα ζητάμε αμέσως αποζημιώσεις μετά από το χαλάζι κτλ. Έστω κι αν, καταλαβαίνετε, υπάρχει ο κίνδυνος αύριο να μετακυριστούν στις πλάτες των εργαζομένων. Για να δω, βλέπετε, είμαστε κύριε Σιδέρη και ρεαλιστικοί. Τι να πούμε, περιμένετε να γίνει λαϊκή εξουσία να πάρει τις αποζημιώσεις για να τις πληρώσει το κεφάλαιο και όχι ο λαός. Επομένως, και εμείς ζητάμε άμεσα να πάρουν τα χρήματα. Μπορεί να είναι αυτά να μετατραπούν σε προεκλογικά ρουσφέτια, βεβαίως. Αλλά ως κόμμα τι να κάνουμε δηλαδή? Να πούμε πάρτε λεφτά, περιμένετε να γίνετε εκλογές? Δηλαδή, θέλω να πω, ενώ όντως εμπεριέχει όλη αυτή η ιστορία πάρα πολλά προβλήματα, και όχι μόνο την ψήφο, την προεκλογική, αλλά και άλλα, δεν το θεωρούμε σωστό να πούμε να μείνει ο κόσμος έτσι, χωρίς λεφτά, χωρίς, ξέρω, μία βοήθεια. Δεύτερο, τώρα άρχισε και μία συζήτηση, η οποία και αυτή έχει βάση, ότι οι εικόνες που είδαμε στην τηλεόραση, όπου η βοήθεια μετατρέπεται και σε ρουσφέτη και όλα αυτά, εικόνες έσχους, κάποιοι που πήγαιναν, που δεν δικαιούνται κτλ. Νομίζω, θα πούμε σε αυτούς που το λένε, απλώς αισθάνθηκαν άσχημα γιατί τα είδα στην τηλεόραση. Μα στην καθημερινότητα αυτό γίνεται και χωρίς να υπάρχουν θύματα από πυρκαγιές ή από πλημμύρες ή άλλα τέτοια φαινόμενα. Ξέρετε, η τοπική αυτοδιοίκηση ως θεσμός είναι ο χειρότερος μορφός, ο χειρότερος μοχλός, να το πω, διαφθοράς. Θυμάστε στις τοπικές εκλογές, σε μια συνέντευξη, είχα πει ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα.
ότι υπήρχε δήμαρχος ο οποίος έπαιρνε ψήφους με ανταλλαγή τον τάφο, το δικαίωμα ταφής. Που θα τον αγόραζες και τον τάφο, 3.000 ευρώ. Εδώ πρόκειται για όργιο. Δεν μου λέτε τι γίνεται τώρα σε όλη την Ελλάδα. Δηλαδή η ψήφος νομίζετε δεν έχει αντίτιμο όταν στον άλλο λέει θα σου διορίσω το παιδί σου. Όταν σου λέει δεν θα γίνει, ξέρω εγώ, δεν θα πάει ο συγγενής σου από εδώ, από το κέντρο στην περιφέρεια. Όργιο γίνεται. Και μας πείραξε τώρα που οι άνθρωποι εκεί, οι φτωχοί ή και οι τσιγκάνοι πηγαίναν και παίρνανε 3.000 ευρώ και κάτι έγινε, θα πέσει ο προϋπολογισμός. Αν 100 και 200 άτομα πάρουν κάτι που δεν δικαιούνται. Μα εδώ υπάρχει όργιο. Η σύψη και η διαφθορά είναι από πάνω ξεκινάει και βεβαίως διαχέεται και προς τα κάτω. Τώρα μας έπιασε, προκλήθηκε η αισθητική μας, επειδή τα είδαμε στην τηλεόραση, δηλαδή μας αρέσει να γίνονται στα κρεβάρια και να μην φαίνονται, να μην υπάρχει κάμερα της τηλεόρασης. Υπάρχει ανακοίνωση του πολιτικού γραφείου, όπου τοποθετούμαστε σε αυτά. Και βάζουμε το εξής ζήτημα, το παραγωγικό πρότυπο των συγκεκριμένων νομών. Και αυτό θα αλλάξει, ό,τι και να λένε. Άκουσα τον Πρωθυπουργό, άκουσα και τον κύριο Παπανδρέου. Ευκαιρίες δοθήσεις θα κάνουν, λέει, εξυγχρονισμό της αγροτικής παραγωγής, θα κάνουν σύγχρονες, πώς τα λένε, καινούργιες βιολογικές καλλιέργειες κτλ. Όταν ακούτε αυτά τα πράγματα σημαίνει το εξής πράγμα. Η γη θα συγκεντρωθεί σε λίγα χέρια, σε πολύ λίγα χέρια, θα γίνουν ορισμένες καλλιέργειες, αλλά αυτοί οι νομοί οι οποίοι είχαν ένα σημαντικό μέρος έπαιζαν στη διατροφή του ελληνικού πληθυσμού, βέβαια μέσα από τις λαϊκές αγορές ή τα πολυκαταστήματα, αυτά θα σταματήσουν. Δεν θα εξαφανιστεί η αγροτική παραγωγή, απλώς θα συγκεντρωθεί σε λίγα χέρια. Η καμένη γη είναι απαξιωμένη. Και να σας πω, θα κάνουν και τα μεγάλα τουριστικά συγκροτήματα, θα φυτέψουν δέντρα. Βεβαίως ο τουρισμός θέλει και δέντρα. Θα τα φυτέψουν, γιατί. Αλλά ταυτόχρονα θα έχει ερημοποιηθεί η ύπαιθρος. Θα αυξηθούν οι εισαγωγές και θα αλλάξουν χαρακτήρα μια σειρά δραστηριότητες. Και αυτό θα επεκταθεί σε όλη την Ελλάδα. Σε όλη την Ελλάδα. Γιατί δεν υπάρχουν σχέδια για το Γράμμο, δεν υπάρχουν σχέδια για τον Όλυμπο. Μεγάλα ξενοδοχειακά συγκροτήματα, καζίνου κτλ. Οι κάτοικοι των περιοχών θα γίνουν υπάλληλοι, εποχιακοί υπάλληλοι στα τουριστικά ξενοδοχεία ή οι εργάτες γης που μάλιστα θα είναι στον ΟΓΑ, όχι στο ΙΚΑ. Βέβαια, μπροστά στις εκλογές μέσα σε 10-15 μέρες δεν προλαβαίνεις να τα πεις όλα. Αλλά έτσι είναι. Η κοινή... Δεν μου λέτε, μιλάει ο Παπανδρέου, μιλάει ο Καραμανλής. Και τα άλλα κόμματα. Την κοινή αγροτική πολιτική την αφήνουν απ' έξω. Όλοι συζητάνε να μην αλλάξει το παραγωγικό πρότυπο, να μην γίνει εκείνο, να μην γίνει το άλλο. Μα η κοινή αγροτική πολιτική ήδη έχει δημιουργήσει προβλήματα και στις περιοχές και γενικότερα. Άρα η συμφορά αυτή που έγινε θα οξύνει τα ίδια προβλήματα που δημιουργεί η ΚΑΠ και η νέα ΚΑΠ και ό,τι έχουμε μπροστά μας μέχρι το 2013. Γι' αυτά δεν λένε τίποτα. Δεν μπορεί να μιλάς για παραγωγικά πρότυπα και να είσαι δε μέχρι τα μπούνια εραστής της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της πολιτικής της και να μην θίγεις αυτή την πλευρά. Οι αντιλαϊκές πολιτικές προωθούνται και δια της υγιής σε ορισμένα ζητήματα. Δεν τα θίγω, δεν τα λέω. Δεν τα μαθαίνει ο κόσμος. Η κυρία Σωτηριάδου από τον Φλάσσα. Κύριε Παπαρίγα, θα ήθελα να μου διευκρινίσετε το εξής. Αποκλείεται σε περίπτωση μη αυτοδυναμίας του πρώτου κόμματος κάθε ενδεχόμενο συνεργασίας και, αν μου επιτρέπετε, και ένα υποερώτημα, με ποιο ποσοστό θα ήσασταν ευχαριστημένοι, έχετε προσδιοριστικά ένα ποσοστό που θα ήσασταν ικανοποιημένοι από τις εκλογές? Εμείς έχουμε ξεκαθαρίσει ότι όσο ο λαός είναι στην αντίσταση με την έννοια ότι υλοποιείται μία αντιλαϊκή πολιτική, άρα είναι στην αντίσταση ο λαός. Είναι στην αντιπολίτευση, να το πω καλύτερα. Θα είμαστε κι εμείς στην αντιπολίτευση. Άμα ο λαός θέλει την απώλεια αυτοδυναμίας να την αξιοποιήσει και να ανοίξει ένας δρόμος προς τα μπρος, θα είμαστε κι εμείς στο άνοιγμα του δρόμου προς τα μπρος. Οποιαδήποτε συμμετοχή του κόμματος σε τέτοιες κυβερνήσεις σημαίνει ανάσχεση του λαϊκού κινήματος. Στο όνομα του να γίνει μια κυβέρνηση. Μπορεί να τη φτιάξουν την κυβέρνηση. Υπάρχουν πρόθυμοι. Ας υπάρχει και ένα κόμμα το οποίο ακριβώς σταθερά
μένει στο λαϊκό μετερίζει, με τις αδυναμίες που έχουμε, δεν λέω ότι είμαστε οι τέλειοι. Δηλαδή, εμείς να δώσουμε χέρι βοήθειας για να περάσουν όλοι οι αντιλαϊκοί νόμοι, οι καινούργοι που θα έρθουν. Να πω και κάτι άλλο. Λένε τα κόμματα, ή μάλλον υπάρχει οι εργαζόμενοι που λένε ότι άμα μπει ένα μικρό κόμμα, θα πιέζει το μεγαλύτερο. Μα εδώ, αυτά τα κόμματα δεν τα πιέζει το λαϊκό κίνημα. Πώς, δηλαδή, όπως πίεσαν οι πράσινοι στη Γερμανία. Ή ποιοι πίεσαν. Οι πράσινοι έκαναν υποχώρηση και στα θέματα της περιβαλλοντικής πολιτικής. Και να σας πω, ξέρετε τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Γιατί βεβαίως παίζει ρόλο ο σχετισμός δύναμης. Παίζει ρόλο ο σχετισμός δύναμης. Το αντίθετο θα γίνει. Αυτά τα κόμματα που θα μπουν στις κυβερνήσεις, αυτό έδειξε η ιστορία, αν είχαν και 5 προοδευτικά συνθήματα, τα εγκατέλειψαν. Εδώ μιλάμε για κομμουνιστικά κόμματα, με μια πολύ μεγάλη παράδοση. Και όχι κόμματα που έγιναν τη δεκαετία του 90, τώρα και τη δεκαετία του 2000, κόμματα με μεγάλη εμπειρία, που είχαν 25 και 30% δύναμη εκλογική, που είχαν ισχυρές θέσεις μέσα στο εργατικό κίνημα και στην τοπική αυτοδιοίκηση. Και θα σας πω και κάτι άλλο. Μπορεί μέσα από μια καλή συμμαχία, προσωρινά ένα κομμουνιστικό κόμμα, πώς να σου πω, να χάσει και κάποιες δυνάμεις, γιατί υπάρχει και αυτή η τάση να πηγαίνω με αυτό που μου λέει ότι τα πράγματα είναι πιο εύκολα. Μπορεί. Αλλά ταυτόχρονα να έχει μια προσωρινή απώλεια, ο σύμμαχος πιο ισχυρός να του πάρει κάποιες δυνάμεις. Εγώ σας λέω, ας πάει και τον Παλιάμπελο. Εάν η συμμαχία φέρνει αποτελέσματα για το λαϊκό κίνημα. Μα δεν έχουμε ένα παράδειγμα που αυτή η συμμαχία έφερε ζημιά και στους ίδιους και στο κίνημα. Για πείτε μου, εσείς στην Ιταλία υπάρχει συμμετοχή των κομμουνιστών. Πού έκαναν περιορισμό στην κυβέρνηση Μπρόντι? Το αντίθετο. Αυτοπεριορίστηκαν οι ίδιοι. Δεν μου λέγεται, άμα πας με τη Νέα Δημοκρατία ή το Πασόκ, θα σε πάρουν εσένα υπόψη. Εδώ δεν ξαναλέω, δεν παίρνουν το λαό υπόψη. Και θα πάρουν τώρα ένα κόμμα που του δίνει μια έδρα και 2 έδρες. Και τέλος να σας πω. Πρέπει να γίνει ένας αγώνας δρόμου ανάμεσα σε αυτούς που θέλουν να σταθεροποιήσουν το αντιδραστικό, το αντιλαϊκό πολιτικό σύστημα και σε αυτούς που θέλουν να το πλήξουν. Τελικά δηλαδή ο λαός δεν έχει να κάνει τίποτα άλλο παρά να μπαλώνει τις τρύπες του συστήματος. Τη μια να δίνει χρήματα γιατί τα ταμεία είναι ανοιχτά. Την άλλη να μην μιλάει γιατί, ξέρω εγώ, οι Αμερικανοί στενοχωριόνται και μπορεί να μας κάνουν κακό. Την τρίτη να ανεβάζει τις ασφαλιστικές εισφορές για να μην τα ταμεία χρεοκοπήσουν. Και στο τέλος να ψηφίζει αυτά τα κόμματα, μήπως ας πούμε, άντε και γίνει και μια καινούργια εκλογική μάχη και τι θα γίνει? Θα γίνει και δεύτερη εκλογική μάχη. Γιατί όποια τρύπα ανοίγει στο σύστημα, ο λαός πρέπει να τη διευρύνει. Και για να συμφωνήσω με τον κύριο Σιδέρη, ακριβώς γιατί η αλλαγή συσχετισμού δύναμης δεν είναι ένα μονόπρακτο έργο. Όταν έγινε η έφοδος στα χειμερινά ανάκτορα, ήταν μια συμβολική πράξη. Εγώ συμβολικά το ανέφερα. Έχει μια συμβολική πράξη ήταν. Η Γαλλική Επανάσταση, δηλαδή οι τελευταίες στιγμές στη Βαστίλη, και αυτές συμβολικές ήταν. Είχαν προηγηθεί πολλά. Για μας λοιπόν αυτό που μας ενδιαφέρει είναι, ξαναλέω, θέλουμε τα πάντα, αλλά είμαστε και ρεαλιστές. Μπορεί ο λαός να πάψει να τους φοβάται και να πάψει να τους υπολογίσει όσο γίνεται μεγαλύτερο μέρος. Αυτό θα είναι η πρώτη νίκη. Ο κύριος Τσιγουρής από το ΜΕΚΑ. Πριν από λίγες μέρες ακούσαμε τον πρόεδρο του συνασπισμού, από την ίδια θέση στην οποία βρίσκεστε εσείς σήμερα, να απαντά κατηγορηματικά όχι στο ενδεχόμενο συνεργασίας με το ΠΑΣΟΚ και τη Νέα Δημοκρατία, λέγοντας χαρακτηριστικά ότι δεν θα τολμούσαμε να κυκλοφορήσουμε στους δρόμους. Εσείς έχετε πει τις τελευταίες ημέρες ότι όλα τα άλλα κόμματα ετοιμάζουν κοστούμι και ετοιμάζονται να συγκυβερνήσουν, το έχουν στο πίσω μέρος του μυαλού τους. Γιατί αυτή η κατηγορηματική δήλωση, όπως την ακούσαμε, δεν σας φτάνει? Ναι. Εδώ, ξέρετε, όταν ένα κόμμα έχει μία κατηγορηματική δήλωση διαρκώς, κανένα άλλο κόμμα δεν μπορεί να το συκοφαντήσει. Αλίμονο. Να σας πω συγκεκριμένα, ο συνασπισμός ξεκίνησε με ένα θετικό σύνθημα από τη σκοπιά του. Δηλαδή, λέει στις εκλογές
κάτω έλεγε να πέσει ο δικομματισμός, να ενδυναμωθεί ο συνασπισμός. Δεν είχαμε απέτηση να πει να ενδυναμωθεί βέβαια το ΚΚΕ. Στην πορεία το αλλάζει και αρχίζει να φύγει η Νέα Δημοκρατία. Όχι ότι είμαστε αντίθετοι, να φύγει 10.000 φορές. Αλλά δεν μπορείς να αρχίσεις να βάζεις τον κόσμο να μετράς ποιος είναι καλύτερος. Εμείς δεν θα βάλουμε μαύρες σημαίες άμα φύγει η Νέα Δημοκρατία, ούτε μαύρες σημαίες άμα έρθει το ΠΑΣΟΚ. Πρέπει να είσαι συνεπής. Η συντηρητική πολιτική έχει δύο κεφάλια και πρέπει να φύγει και η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ. Επομένως, άρχιζει να τα θολώνει τα νερά. Μάλιστα, προχθές, και αν θέλετε, αυτό είναι που μου έδωσε το δικαίωμα να το πω και ανάλογα είχαμε και από τον κύριο Καρατζαφέρη, λέει ο λαός θέλει κυβερνήσεις συνεργασίας. Και αυτό δεν το λέει σαν μία εκτίμηση που να απαντήσει ότι κοίταξε λαέ, υπάρχουν κυβερνήσεις συνεργασίας και κυβερνήσεις συνεργασίας. Αυτό τι σημαίνει? Ο λαός θέλει κυβερνήσεις συνεργασίας. Βεβαίως στη συνέντευξη όντως ήταν κατηγορηματικός, απαντώντας και σε εμάς. Δεν ξέρω, ξέρετε, αν ήταν κατηγορηματική η θέση του προεκλογικά, θα το παίρναμε υπόψη. Πάντως, κατηγορηματική η στάση του απέναντι στο δικομματισμό δεν είναι όλα αυτά τα χρόνια. Δεν αρκεί η θέση, είναι και η στάση. Δεν είναι. Ξαναλέω, πολιτικά σωστό είναι να συμβάλλεις η λαϊκή συνείδηση, ανεξάρτητα σε ποιο κόμμα θα ρίξει την ψήφο, να συνειδητοποιήσει ότι η νεοφιλελεύθερη πολιτική δεν ταυτίζεται με ένα κόμμα, αλλά ταυτίζεται και με τη σοσιαλδημοκρατία και με τα φιλελεύθερα κόμματα. Δεύτερο, ότι η νεοφιλελεύθερη πολιτική δεν είναι μια ιδιοτροπία. Απλώς ένα αποτέλεσμα μιας συντηρητικοποίησης αντιλήψεων. Είναι απόλυτη ανάγκη του καπιταλιστικού συστήματος να πάρει αυτά τα μέτρα. Δεν είναι ζήτημα διαχείρισης, δεν είναι ζήτημα μορφής του πολιτικού συστήματος. 5 κόμματα να είναι στην κυβέρνηση, άμα δεν έχουν ταξική πολιτική υπέρ του λαού, αυτά τα μέτρα θα παίρνουν. Ο συνασπισμός λοιπόν θολώνει τα νερά. Και αν θέλετε, υπερασπίζεται αυτό που λέμε τους εύκολους δρόμους. Αν υπήρχε εύκολος δρόμος αντιμετώπισης των προβλημάτων, πρώτοι είμαστε εμείς που τον ακολουθούσαμε. Και αυτό αρέσει, οι εύκολοι δρόμοι. Και τέλος, δεν αντιστοιχεί, αν θέλετε, το ύφος αντιπολίτευσης με την ουσία της αντιπολίτευσης. Να μην το πούμε αυτό. Η κυρία Κεχαγιά, τελευταία ερώτηση από τα Νέα. Κύριε Παπαρίγα, γεια σας. Άκουσα την θεωρία που αναπτύξατε προηγουμένως για την χαμένη ψήφο και διαρωτώ με γιατί αντέδρασε το ΚΚΕ όταν και ο κύριος Πάγκαλος ανέπτυξε τη δική του θεωρία για την χαμένη ψήφο στα κόμματα της αριστεράς. Είδατε καμιά αντίδραση εμείς στον κύριο Πάγκαλο? Βεβαίως. Τι είπαμε? Αντιδράσατε. Από ποια σκοπιά αντιδράσαμε? Υπάρχει κερδισμένη και χαμένη ψήφος. Εμείς ξεκινάμε. Κερδισμένη είναι η ψήφος που πάει, ας πούμε, στο ΚΚΕ ή γενικότερα, να το πω έτσι, κερδισμένη ψήφος η οποία ανεβάζει το λαϊκό κίνημα, δημιουργεί αντεπίθεση και, αν θέλετε, σε τελευταία ανάλυση ανοίγει και το ζήτημα της εξουσίας. Δεν στέκομαι τώρα μόνο προεκλογικά. Κερδισμένη είναι η συμμαχία, επιλογή συμμαχίας που ανοίγει στον δρόμο προς τα μπρος και συγκρούεσαι όχι μόνο με τα κόμματα, αλλά και με την τάξη που βρίσκεται πίσω σου. Χαμένη είναι η ψήφος που πάει σε αυτά τα κόμματα. Δεν ξεκινάμε μεγάλο μικρό κόμμα. Δηλαδή, πραγματικά, αν η λογική μας χαμένη είναι η ψήφος σε ένα μικρό κόμμα, αυτή θα ήταν λάθος. Είναι λάθος, είναι ρατσιστική λογική. Γιατί στην πολιτική μπορεί ο μικρός να διεκδικήσει να γίνει μεγάλος και παλεύουμε οι μεγάλοι να γίνουν μικροί, ας το πω έτσι. Εμείς ποτέ δεν αντιδράσαμε στην ταξική επιλογή των κομμάτων που λένε καταψηφίστε το ΚΚΕ. Μα είναι λογικό. Τι θα πει ο κύριος Πάγκαλος? Θα πει το ΠΑΣΟΚ ψηφίστε ΚΚΕ? Μπορεί να κάνουμε παρατήρηση όταν το χαμένη ψήφος πάει στο μέγεθος. Όταν λέμε εμείς χαμένη ψήφος, ας πούμε, στο λαός, σε καμία περίπτωση δεν στεκόμαστε στο μέγεθος. Αυτό, σας το λέω, θα ήταν ρατσιστικό και δεν είναι και προοδευτική αντίληψη αυτή. Αυτός που είναι
έχει ριζοσπαστική πολιτική και είναι μικρός, πρέπει να γίνει μεγάλος. Αλίμονο. Επομένως, δεν έχουμε καμιά αντίδραση στον Μπάκαλο και το χαμένη ψήφο. Βεβαίως, υπάρχει κερδισμένη και χαμένη ψήφος. Ταξικά, πολιτικά. Καλά κάνει ο συνασπισμός και αντιδρά σε αυτό. Θεωρεί ότι η πολιτική του είναι σωστή και άρα η ψήφος προς εκεί είναι κερδισμένη. Εντάξει. Αλλά δεν πάμε με βάση το μέγεθος. Μεγάλη, μικρή, μικρομεσαίη κτλ. Ίσα ίσα η λογική δικιά μας είναι κόντρα στο ρεύμα. Εμείς θέτουμε ζήτημα, καθαρά. Είμαστε και το μόνο κόμμα που στο πρόγραμμά μας, αλλά και στην πολιτική συμμαχιών που έχουμε, αυτή που σήμερα ακόμα δεν έχει, ας πούμε, ένα εύρος μεγάλο, στο πολιτικό επίπεδο, στο κοινωνικό έχει περισσότερα αποτελέσματα. Όπως ξέρετε, κατεβαίνουμε την παρέα μας αριστερών πολιτών. Έχουμε πολλούς συνεργαζόμενους στο ψηφοδέλτιο που δεν τους βαφτίζουμε συμμαχία, γιατί δεν μπορεί να κάνουν κόμμα οι συνεργαζόμενοι. Εν πάση περιπτώσει, όμως η πολιτική συμμαχιών έχει σχέση με την διεκδίκηση, την απόσπαση κατακτήσεων, την αντεπίθεση και τη διεκδίκηση και τη βοήθεια να κατακτηθεί η λαϊκή εξουσία. Δεν είναι τυχαίο ότι τα άλλα κόμματα στο ζήτημα της εξουσίας δεν λένε τίποτα. Άρα περιμένουν κάποιες αλλαγές που θα τους επιτρέψουν να πάρουν μέρος. Εμείς δεν παίρνουμε μέρος. Τι να κάνουμε. Άλλωστε, σε τι θα ωφελήσουμε τον λαό. Να βοηθήσουμε τη Νέα Δημοκρατία να κάνει κυβέρνηση, να βοηθήσουμε το Πασόκ να κάνει κυβέρνηση. Ο λαός να αποφασίσει. Ριζοσπάστης, η πιο έγκυρη εφημερίδα κάθε πρωί. Στις σελίδες του Ριζοσπάστη θα βρεις ό,τι οι άλλες σου κρύβουν. Αγόρασέ τον, διάβασέ τον, διάδοσέ τον. Κάνε τη δική σου φωνή πιο δυνατή. Ριζοσπάστης.